Για άλλη μια φορά, μαύρα, βαριά σύννεφα καταιγίδας περικυκλώνουν τη βασιλεύουσα. Οι Βυζαντινοί πολίτες, οι άνθρωποι που με έπαρση ονομάζουν τους εαυτούς τους το νέο περιούσιο λαό του Θεού, σειραίουν στις εκκλησίες πανικόβλητοι για να προσευχηθούν, όσο ο στρατός στέκει νευρικά στις επάλξεις. Βρισκόμαστε στα τέλη του 11ου αιώνα και η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία κινδυνεύει να αφανιστεί. Κατά την διάρκεια της μακράς ιστορίας του, το Βυζάντιο βρέθηκε αρκετές φορές στο σημείο κρίσεων τόσο σοβαρών που απείλησαν την ίδια του την ύπαρξη. Μέσα από το χάος αυτών των εποχών, την αυτοκρατορία διέσωζε μια ισχυρή ηρωική προσωπικότητα. Όταν λοιπόν ο βυζαντινός κόσμος κατέρεε μετά τη μάχη του Μαντζικέρτ, θα ανέτειλε το άστρο ενός νεαρού πόντιου στρατηγού. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Αλέξιο Κομνηνό. Ο Αλέξιος γεννήθηκε το 1056 και ήταν ο δευτερότοκος γιος του οίκου των Κομνηνών, μιας αριστοκρατικής οικογένειας στρατιωτικών και γεωκτημόνων από την Παφλαγωνία. Μεγάλωσε σε μία από τις πιο καταστροφικές και επικίνδυνες περιόδους της βυζαντινής ιστορίας, με τους τελευταίους Μακεδόνες αυτοκράτορες να παραμελούν πλήρως την οικονομία και το στράτευμα. Η μέχρι πριν λίγο πανίσχυρη πολεμική μηχανή της Κωνσταντινούπολης άρχισε να διαλύεται ακριβώς τη στιγμή που νέοι εχθροί εμφανίζονταν στα σύνορα. Στη Νότιο Ιταλία, μια χούφτα Νορμανδών υποτών κατόρθωσε σε λίγα χρόνια να κατακτήσει όλη τη Μεγάλη Ελλάδα, καταλαμβάνοντας τις βυζαντινές και αραβικές κτήσεις στην περιοχή. Στα Βαλκάνια, οι Σέρβοι εξεγείρονταν, οι Ούγγροι έκαναν διαδοχικές εισβολές, ενώ ο νομαδικός τουρκογενής λαός των Πετσενέγκων λαιλατούσε και έκαιγε ως τη Θράκη. Το απειλητικότερο από όλα ήταν η έλευση των Σελτζούκων Τούρκων. Οι Ασιάτες αυτοί επιδρομής, αφού κατέκτησαν την Περσία και υπέταξαν το αραβικό χαλιφάτο της Βαγδάτης, αναζωογόνησαν το αποδυναμωμένο από τις βυζαντινές νίκες Ισλάμ και άρχισαν τις επιδρομές στη Μικρά Ασία. Οι προσπάθειες της Κωνσταντινούπολης να τους σταματήσει κατέληξαν στην τραγική μάχη του Μαντζικέρτ, όπου ο χριστιανικός στρατός καταστράφηκε και ο αυτοκράτορας Ρωμανός Διογέννης εχμαλωτίστηκε. Μέσα σε 10 χρόνια, σε συνθήκες απολύτου πολιτικού και στρατιωτικού χάους, ολόκληρη η Μικρά Ασία έπεσε στα χέρια των μουσουλμάνων. Οι Σελτζούκοι έστησαν την πρωτεύουσά τους στη Νίκαια, σχεδόν απέναντι από την πόλη, και ανακήρυξαν το Σουλτανάτο του Ρουμ, της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας δηλαδή. Με βάση τη Σμύρνη, ο Τούρκος πειρατής Τζαχά κούρσευε τα νησιά του Αιγαίου. Την περίοδο εκείνη, ο Αλέξιος, που ως έφηβος στρατιώτης είχε βρεθεί στην πανολεθρία του Μαντζικέρτ, αναδείχθηκε στον μόνο ικανό στρατηγό του Βυζαντίου, συντρίβοντας επανειλημμένα ανταρσίες και αποσχιστικά κινήματα. Όμως με την Κωνσταντινούπολη να βρίσκεται στα χέρια ανίκανων βασιλέων, όπως ο Μιχαήλ ο Έβδομος και ο Νικηφόρος ο Τρίτος, η πορεία των πραγμάτων δεν μπορούσε να αναστραφεί. Ο ίδιος ο Αλέξιος είδε τα κτήματα του παππού του να καίγονται από τους Τούρκους και την ιδιαίτερη πατρίδα του, την Κασταμόνα του Πόντου, να πέφτει σε μουσουλμανικά χέρια. Αναγνωρισμένος ως ο δυναμικότερος άνδρας της εποχής, το 1081 ηγήθηκε της εξέγερσης της αριστοκρατίας κατά του Νικηφόρου, τον ανέτρεψε και ανέβηκε στο θρόνο. Στα 25 του χρόνια, ο Αλέξιος Κομνηνός ανέλαβε το τιτάνιο έργο να διασώσει το Βυζάντιο από την πλήρη κατάρρευση, κληρονομώντας ένα άδειο θησαυροφυλάκιο, ένα αποδιοργανωμένο στράτευμα και εχθρούς σε κάθε σημείο του ορίζοντα. Η πιο πιεστική απειλή από όλες ήταν οι Νορμανδοί, οι οποίοι από τη βάση τους στη Σικελία εξαπέλυσαν επιθέσεις στα Επτάνησα και την Ήπειρο, υπό την αρχηγία του βασιλιά τους Ροβέρτου Γισκάρδου και του πρίγκιπα Βοημούνδου. Οι Νορμανδοί αποβιβάστηκαν στη σημερινή Αλβανία. Ο Αλέξιος συγκέντρωσε το στρατό του και τους συνάντησε στο Δυράχιο. Η μάχη που ακολούθησε ήταν καταστροφική, με τους εισβολείς να κατατροπώνουν τον Βυζαντινό στρατό και τον ίδιο τον αυτοκράτορα μόλις να διαφεύγει, με 4 νορμανδικές λόγχες καρφωμένες στην πανοπλία του.
Τα επόμενα χρόνια, ο Αλέξιος χρησιμοποίησε τακτικές ανταρτοπολέμου για να εξουδετερώσει το πλεονέκτημα του νορμανδικού ιππικού, ενώ πολύτιμη ήταν η συνεισφορά του ναυτικού της Βενετίας, η οποία το έθεσε στην υπηρεσία του Βυζαντίου με αντάλλαγμα εμπορικά προνόμια. Οι Νορμανδοί αναγκάστηκαν να αποσυρθούν στην Ιταλία το 1084, όμως το επόμενο έτος ο Ροβέρτος επανήλθε. Την λύση έδωσε τελικά η φύση, με τον Νορμανδό κατακτητή να αρρωσταίνει και να πεθαίνει στην Κεφαλονιά, στην τοποθεσία που μέχρι σήμερα κρατάει το όνομά του, Φισκάρδο. Εξίσου μεγάλο κίνδυνο συνιστούσαν οι νομάδες Πετσενέγκοι, που για πολλά χρόνια ερήμωναν τις βαλκανικές επαρχίες του Βυζαντίου. Ύστερα από αρκετές πρώτες ήττες, ο Αλέξιος αντιμετώπισε τον εχθρικό στρατό στην τοποθεσία Λεβούνιο στον Εύρο το έτος 1092. Ο αυτοκρατορικός στρατός, μαζί με τις δυνάμεις των Κουμάνων, μιας άλλης νομαδικής φυλής, κατέστρεψε και κατέσφαξε τους Πετσενέγκους και πολλά από τα γυναικόπαιδα που τους ακολουθούσαν. Οι επιζώντες διασκορπίστηκαν σε επαρχίες για να εξελληνιστούν. Η συμμαχία με τους Κουμάνους δεν κράτησε πολύ. Λίγο αργότερα εμφανίστηκε, ζητώντας την υποστήριξή τους, ένας Βυζαντινός, λέγοντας πως ήταν ο χαμένος γιος του αυτοκράτορα Ρωμανού Διογέννη. Οι νομάδες συντάχθηκαν στο πλευρό του. Ο Αλέξιος όμως τους συνέτριψε και αυτούς το 1094. Η μεγάλη πληγή όμως για το Βυζάντιο και για τον ίδιο τον Αλέξιο ήταν η απώλεια της Μικράς Ασίας. Η Μικρά Ασία είχε χαθεί σχεδόν ολοκληρωτικά και το Βυζάντιο δεν είχε τις δυνάμεις να την ανακτήσει, όσο και αν με καταδρομικές επιχειρήσεις ο Αλέξιος είχε ελευθερώσει κάποιες πόλεις της Προποντίδας. Ο αυτοκράτορας ξεκίνησε αλληλογραφία με τον Πάπα της Ρώμης και άλλους δυτικούς ηγέτες, ζητώντας στρατιώτες που θα τον βοηθούσαν να διώξει τους Τούρκους. Οι εκκλήσεις εισακούστηκαν. Αυτό όμως που ακολούθησε, ο Αλέξιος δεν θα μπορούσε ποτέ να το φανταστεί. Τα γεγονότα που εκτυλίχθηκαν στη συνέχεια θα άλλαζαν για πάντα την παγκόσμια ιστορία, ενώ θα αποδεικνύονταν μοιραία για την αυτοκρατορία και για το μέλλον του ελληνισμού. Αλλά αυτά θα τα δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Αν σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας ή να δείτε την ιστοσελίδα μας kognoskoteam.gr.